Τώρα. Τώρα γυρίζει. Ναι, τραβάει. Γυρίζει. Πιο δύσκολο από ό,τι φαίνεται. Το κάνω Βρήκαμε τι να κάνουμε, ρε. ένα run down το κάνω εγώ τώρα. Ναι, πανεύκολο είναι τώρα. Βασιλικά, σε Θανάση, πέρα εκεί θα που μου είσαι κολόφαρδος που πέρασε. Δεν φαίνεται. Γιατί ο Δημήτρης γύρισε ολόκληρος. Έκανε μια περιστροφή 3D. That's what she said. Εκεί μπροστά σου. Όχι, κάτω. Ωραία. Ελένη. Τον γάμισες. Λοιπόν, μόλις βιαστείς εδώ κατευθείαν. Μην βγάζει την κολλάνα μου. Απλώσου. Εσένα βγάζω. Απλώσου Λίμα. κατευθείαν να πιάσεις εδώ. Πιο πολύ έβγαλω τους άλλους παρά εσένα. Ναι. Θανάση, πώς είναι εκεί? Πολύ Μαλάκα, είναι πολύ δύσκολο τελικά. Να περάσω από πάνω σου. Για να δούμε. Περνάω. Μαλάκα, λέει hardcore. Λέει hardcore. Ο Λέθ έχει πέρασει αυτή την πίστα κατευθείαν. Μικρή, ξέρεις πόσες φορές το κάναμε. Και εγώ συνέχεια ερχόμουν εδώ. Εμείς τότε δεν είχαμε υπολογιστές και LOL και Fortnite και... Για 3 χρόνια ξέρω. Παπά, εσύ είσαι? Όχι. Α, Πεις ναι. Γιατί?